Γεια σας και πάλι. Στη συνέχεια θα μας μιλήσει ο κύριος Μινάς Ιατρίδης, ο οποίος προείσταται του Τμήματος Ανάλυσης Ενεργειακής Πολιτικής του Κέντρου Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας. Είναι το τμήμα που κατεξοχήν ασχολείται με την προώθηση των συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης και η ομιλία του θα είναι για τη χρηματοδότηση έργων μέσω συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης, τα στάδια υλοποίησης, πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ευχαριστούμε πολύ. Τον κύριο Ιατρίδη, έχει το λόγο. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε. Μας δίνει η εταιρεία Ευδίτα και να ευχαριστήσω ιδιαίτερως την κυρία Θανασάκου, με την οποία από παλιά έχουμε δεσμούς φιλίας αλλά και συνεργασίας. Να ευχαριστήσω λοιπόν για την πρόσκληση αυτής της συμμετοχής που μας δίνεται και το βήμα που μας δίνεται μέσω αυτής της πλατφόρμας για να επικοινωνήσουμε μαζί σας για θέματα τα οποία αφορούν την συμβάση ενεργειακής απόδοσης, ενός μηχανισμού ιδιαίτερα επίκαιρου τον τελευταίο καιρό ιδιαίτερα, μετά βέβαια την εφαρμογή κάποιων συγκεκριμένων νομοθεσιών και ιδιαίτερα του πλαισίου το οποίο έρχεται από την Ευρωπαϊκή Κοινότητα μέσω των οδηγιών. Η παρουσίαση αυτή είναι στο πνεύμα της παρουσίασης που έγινε και στις αρχές του περασμένου μήνα, δηλαδή στις αρχές Δεκεμβρίου, στο ΕΒΑ, στα πλαίσια του συγκεκριμένου πάλι έργου και περιέχει αναφορά κυρίως στο θεσμικό πλαίσιο για το τι ακριβώς σημαίνει Σύμβαση Ενεργειακής Απόδοσης και το τι ακριβώς ρόλο παίζουν οι πάροχοι ενεργειακών υπηρεσιών, πότε μια δημοτική αρχή μπορεί να επιλέξει ένα μηχανισμό Σύμβαση Ενεργειακής Απόδοσης, ποιες είναι οι υπηρεσίες και ποιες μάλλον υπηρεσίες μπορεί να προσφέρει ένας πάροχος ενεργειακών υπηρεσιών και ο τρόπος των χρηματορροών που μπορούν να γίνουν κατά τη διάρκεια της σύμβασης αυτής, τα ειδικά χαρακτηριστικά των επιχειρηματικών μοντέλων των συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης. Θα μιλήσουμε λίγο για τους ενδεικτικούς τύπους των συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης και τέλος τι πρέπει να προσέξουμε σε μια σύμβαση ενεργειακής απόδοσης τόσο από τη μεριά της αναθέτουσας αρχής, δηλαδή της δημοτικής αρχής για την περίπτωσή μας, όσο και για την περίπτωση του αναδόχου, δηλαδή του παρόχου ενεργειακών υπηρεσιών. Με λίγα λόγια, το έργο το οποίο σήμερα συζητάμε θα περιέχει, μάλλον στο έργο το οποίο συζητάμε, νομίζω ότι όλες αυτές οι επισημάνσεις της συγκεκριμένης ομιλίας θα είναι αρκετά σαφείς και μπορούν να δώσουν έναυσμα ή, εν πάση περιπτώσει, να δώσουν λύση ή πληροφορία για πολλούς από τους ακροατές αυτής της παρουσίασης. Θα ήθελα λίγο να παρουσιάσω από την παρουσίαση. Ξεκινάω λοιπόν με το νομοθετικό πλαίσιο του τι ακριβώς δηλαδή σήμερα η νομοθεσία η υφιστάμενη περιλαμβάνει σε σχέση με την ενεργειακή απόδοση. Κυρίως, όπως είπα και στην αρχή, η νομοθετική διαδικασία για την ενεργειακή απόδοση διέπεται από τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η Οδηγία 32 του 2006 είναι η πρώτη οδηγία που ουσιαστικά αναφέρεται στην ενεργειακή απόδοση κατά την τελική χρήση και τις ενεργειακές υπηρεσίες, η οποία με το νόμο 3855 το 2010 υιοθετείται από το ελληνικό δίκαιο. Στο συγκεκριμένο νόμο ορίζονται μεταξύ άλλων οι συμβάσεις ενεργειακής απόδοσης
εν συντομία ΣΕΑ, και οι επιχειρήσεις ενεργειακών υπηρεσιών. Παράλληλα, εκείνο το οποίο πρέπει να διατυπώσουμε είναι το τι ακριβώς νοούμε με την λογική της εξοικονόμησης ενέργειας. Δηλαδή, όταν μιλάμε για εξοικονόμηση ενέργειας, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας το εξής, δηλαδή είναι η ποσότητα η οποία προσδιορίζεται είτε με μέτρηση, είτε κατ' εκτίμηση από υπολογισμούς της κατανάλωσης, πριν από την εφαρμογή κάποιων μέτρων βελτίωσης ενεργειακής απόδοσης και μετά την υλοποίησή τους, δηλαδή η διαφορά αυτή θα μας δώσει την εξοικονόμηση ενέργειας, λαμβάνοντας ταυτόχρονα ότι εξασφαλίζεται και η σταθερότητα των εξωτερικών συνθήκων που πιθανά επηρεάζουν αυτή την ενεργειακή κατανάλωση. Παράλληλα, η οδηγία αυτή αντικαθίσταται το 2012 από την οδηγία 27 και ουσιαστικά η συγκεκριμένη 27, δηλαδή η οδηγία, εντάσσεται στο εθνικό μας πλαίσιο, στο εθνικό μας πλαίσιο, ας πούμε, με το νόμο 4342 το 2015. Εκείνο το οποίο θέλω να πω επίσης είναι ότι και η προηγούμενη αλλά και η σημερινή οδηγία βάζουν κάποιους συγκεκριμένους στόχους εθνικούς. Οι εθνικοί αυτοί στόχοι, τουλάχιστον με την καινούργια οδηγία, η οποία ουσιαστικά συμπληρώνει την προηγούμενη, όχι απλώς συμπληρώνει, αντικαθιστά την προηγούμενη, βάζει συγκεκριμένους στόχους και κυρίως οι στόχοι αυτοί περιγράφονται στα άρθρα 3, 5 και 7. Το άρθρο 3 κυρίως, το οποίο ουσιαστικά αναφέρεται στον στόχο που πρέπει να πετύχουμε σαν χώρα και αφορά την συνολική τελική κατανάλωση ενέργειας το 2020. Ο στόχος αυτός λοιπόν πρέπει να είναι 18,5 μεγατό, δηλαδή το 2020 αυτή θα πρέπει να είναι η τελική μας κατανάλωση ενέργειας. Στο άρθρο 5 που κάνει αναφορά στον δημόσιο τομέα και στον ρόλο που πρέπει να παίξει ο δημόσιος τομέας, ο οποίος πρέπει να είναι υποδειγματικός κυρίως όσο αφορά την ενεργειακή απόδοση, θα πρέπει σε αυτή την λογική να πετύχουμε ένα στόχο που σε αιτήσια βάση να γίνεται μια ριζική ανακαίνιση της συνολικής επιφάνειας του κτηριακού αποθέματος κτηρίων της κεντρικής διοίκησης και περίπου οριστεί για 10.000 τετραγωνικά μέτρα. Αυτό πρέπει λοιπόν να υφίσταται σε αιτήσια βάση. Εδώ θέλω να πω το εξής, ότι τα κτίρια τα οποία έχουν επιλεγεί είναι κυρίως σε ένα κατάλογο που ουσιαστικά έχουν δοθεί στην δημοσιότητα και έχουν δοθεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ο στόχος λοιπόν των 10.000 τετραγωνικών μέτρων αυτός θα μεγαλώσει κυρίως διότι από τον περασμένο χρόνο ήδη θα πρέπει να μπουν στον κατάλογο αυτό και κτίρια τα οποία εκτός των κτιρίων που ήδη είναι μέσα στον συγκεκριμένο κατάλογο να μπουν και κτίρια που είναι πάνω από 250 τετραγωνικά μέτρα, ενώ ο κατάλογος αυτός περιέχει κτίρια που ξεκινούσαν από 500 τετραγωνικά μέτρα. Έτσι λοιπόν, ο κατάλογος αυτός είναι ανοιχτός. Θα μεγαλώσουν λοιπόν τα τετραγωνικά που θα πρέπει να ανακαινίζονται ριζικά στο σύνολο αυτό, ενώ σήμερα είναι 10.000 τετραγωνικά μέτρα, θα πρέπει λοιπόν αυτά να είναι πολλαπλάσια. Τέλος, ένας άλλος στόχος τον οποίο πρέπει να πετύχουμε σαν χώρα είναι το άρθρο που περιγράφεται στο άρθρο 7, είναι τα καθεστώτα επιβολής. Δηλαδή, εδώ, αν και είναι λίγο έτσι σκληρός ο όρος καθεστώτα επιβολής, εδώ θα πρέπει να γίνεται εξοικονόμηση που ουσιαστικά προσδιορίζεται ότι μέχρι το 2020 θα πρέπει σωρευτικά
να έχουμε πετύχει σε μέτρα, μάλλον να έχουμε πετύχει εξοικονόμηση που να προέρχεται από διάφορα μέτρα, τα οποία μέτρα αυτά θα πρέπει να αναλάβουν κυρίως οι διανομείς και οι λιανοπολιτές ενέργειας, και τα μέτρα αυτά τα οποία θα πρέπει να εφαρμόζουν στους πελάτες τους, δηλαδή στους τελικούς καταναλωτές. Τα μέτρα λοιπόν αυτά έχουν προσδιοριστεί σε 3.332 κιλοτόε μέχρι το 2020, και τα μέτρα αυτά λοιπόν θα αντιστοιχούν στο 1,5% των ετήσιων κατόγκων πωλήσεων των παρόχων αυτών. Μέχρι σήμερα βέβαια η χώρα δεν εφάρμοσε επακριβώς την διαδικασία αυτή, αλλά με τον νόμο 4342 από 1η Πρώτου 2017 θα έπρεπε ήδη, και είναι σε εξέλιξη όλη η διαδικασία, οι διανομείς και οι λιανοπολιτές πλέον κατά ένα ποσοστό περίπου που αντιπροσωπεύει, θα βγει αυτό βέβαια και σε υπουργική απόφαση σε λίγες εβδομάδες, ελπίζω, δηλαδή μπορεί και μέσα στο Φεβρουάριο, θα βγει η υπουργική απόφαση που θα καθορίζει τους υπόχρεους διανομείς και λιανοπολιτές, ώστε να πάρουν τέτοιου τύπου μέτρα. Ας έρθουμε λοιπόν στο κύριο θέμα μας, το οποίο αποτελεί και τις συμβάσεις ενεργειακής απόδοσης και τους παρόχους ενεργειακών υπηρεσιών. Στο νόμο 43, λοιπόν, δηλαδή, εδώ στη δικιά μας περίπτωση, ο δικαιούχος είναι η Δημοτική Αρχή και του παρόχου ενεργειακών υπηρεσιών, η οποία επαληθεύεται και παρακολουθείται καθ' όλη τη διάρκεια της ισχύς της, στο πλαίσιο, λοιπόν, της οποίας πραγματοποιούνται οι παρεμβάσεις και οι πληρωμές. Δηλαδή, όταν λέω παρεμβάσεις, εννοώ μέτρα για τη βελτίωση ενεργειακής απόδοσης, και οι οποίες παρεμβάσεις αυτές συνδέονται με ένα συμβατικό συμφωνηθέν επίπεδο βελτίωσης ενεργειακής απόδοσης ή με κάποιο άλλο κριτήριο ενεργειακής απόδοσης, ή ακόμα και με την εξοικονόμηση χρημάτων. Αυτός είναι κυρίως ο ορισμός ο οποίος δίνεται μέσα στο συγκεκριμένο νόμο. Επίσης, σαν πάροχος ενεργειακής υπηρεσίας, δεν έχουμε τον προηγούμενο ορισμό που είχαμε στο 3855, στο νόμο 3855 της ΕΕ, δηλαδή της Επιχείρησης Ενεργειακών Υπηρεσιών. Εδώ πλέον δεν υπάρχει αυτός ο ορισμός, αλλά υπάρχει ο ορισμός του παρόχου ενεργειακής υπηρεσίας, δηλαδή ορίζεται σαν το φυσικό ή νομικό πρόσωπο που παρέχει ενεργειακές υπηρεσίες και άλλα μέτρα βελτίωσης ενεργειακής απόδοσης σε εγκαταστάσεις ή κτίρια τελικών καταναλωτών. Έτσι λοιπόν, και στη συνέχεια της παρουσίασης αυτής, δεν θα αναφέρω την λογική της επιχείρησης ενεργειακών υπηρεσιών, όπως έχει αναφερθεί μέχρι τώρα, ας πούμε, και σε προηγούμενες ομιλίες, αλλά θα υιοθετήσω την πλέον, ας πούμε, πιο, αν θέλετε, την ισχύουσα, τον ισχύοντα ορισμό που προκύπτει μέσα από τον 43-42. Επίσης, εδώ θέλω να πω το εξής, ότι αναφέρεται και το οικονομικό όφελος της ΠΕΗ, που αυτό πρέπει να είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με το αποτέλεσμα της ενεργειακής εξοικονόμησης, που επιτυγχάνεται στην αναθέτουσα αρχή. Ο πάροχος ενεργειακής υπηρεσίας συνήθως χρηματοδοτεί, αυτό όπως το γνωρίζουμε, χρηματοδοτεί ή αναλαμβάνει να κανονίσει τη χρηματοδότηση μέσω τρίτου για την εφαρμογή ενός ενεργειακού έργου. Αναλαμβάνει συνήθως εξ ολοκλήρου το τεχνικό και τον οικονομικό κίνδυνο και εγγυάται συγκεκριμένα
αποτέλεσμα εξοικονόμησης ενέργειας. Παράλληλα, της ολοκλήρωσης πρέπει να έχει και ένα ρόλο όπου δεν θα ολοκληρώνεται με την εφαρμογή μόνο των παρεμβάσεων, αλλά θα πρέπει να είναι συνεχής καθώς διαρκεί η όλη σύμβαση. Θα πρέπει να επιβεβαιώνει και να τεκμηριώνει την μετρούμενη, μάλλον την εξοικονομούμενη ενέργεια με κάποιο τρόπο, ο οποίος είναι δεσμευτικός μέσα στη σύμβαση την οποία θα υπογράφει, καθώς επίσης θα πρέπει να είναι υπεύθυνος τόσο για την καλή λειτουργία του εξοπλισμού, όσο και για την συντήρησή του καθ' όλη τη διάρκεια της σύμβασης. Έτσι, με λίγα λόγια, σας μεταφέρω την ισχύουσα νομοθεσία, πάνω στην οποία αναφέρονται οι βασικές έννοιες της Σύμβασης Ενεργειακής Απόδοσης και των παρόχων ενεργειακών υπηρεσιών. Εδώ θα ήθελα να πω το εξής, ότι το πλαίσιο στο οποίο γίνεται μία προκήρυξη, αυτά θα μας τα πει βέβαια η συνεργάτη εδώ από το Κέντρο Ανάλυσης των Πηγών Ενέργειας, από το ΚΑΠΕ, η κυρία Γιακουμή στη συνέχεια, αλλά θα κάνω απλώς μία αναφορά κι εγώ. Θα πω δηλαδή ότι η όλη διαδικασία της διακήρυξης θα αναφέρεται στον νόμο 4412 για τις δημόσιες προμήθειες, δηλαδή ισχύει αυτό το οποίο ισχύει για τις υπόλοιπες διαδικασίες προκήρυξης και συμβασιοποίησης. Απλά εδώ πολλές φορές επιλέγουμε να ακολουθήσουμε κάποιες συγκεκριμένες παρεμβάσεις. Δεν υπάρχει ούτε 4412 για τη συγκεκριμένη Σύμβαση Ενεργειακής Απόδοσης, όταν αναφορά για τη Σύμβαση Ενεργειακής Απόδοσης. Ας πάμε λοιπόν στην επόμενη διαφάνεια. Θα πρέπει να σας πω καταρχάς πότε πρέπει μία σύμβαση και στην επιλογή ενός παρόχου ενεργειακής υπηρεσίας θα ήταν καταρχάς η έλλειψη δύο κεφαλαίων, που ουσιαστικά τείνει αυτό το διάστημα, όλο αυτό το διάστημα της κρίσης να είναι ένα από τα σημαντικά στοιχεία, ας πούμε, που μια δημοτική επιχείρηση σε αυτό το μηχανισμό. Έτσι, λοιπόν, η έλλειψη ιδίων κεφαλαίων είναι ένας σημαντικός παράγοντας. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας είναι η έλλειψη τεχνογνωσίας σε θέματα που αφορούν κυρίως εφαρμογές εξοικονόμησης ενέργειας, την καλύτερη επιλογή δηλαδή των θεμάτων που αφορούν κυρίως το κομμάτι, ας πούμε, της εξοικονόμησης ενέργειας. Και παράλληλα, η έλλειψη προσωπικού, ένα πολύ σημαντικό θέμα. Ναι, με πληροφορούν ότι δεν έχουμε καλό ήχο. Ναι, δεν ξέρω τι ακριβώς δεν έχετε ακούσει. Θα προσπαθήσω να έρθω πιο κοντά στο μικρόφωνο, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή. Αν υπάρχει πρόβλημα πάλι, πέστε μου. Ακούγομαι καλύτερα? Οκ, εντάξει. Λοιπόν, επαναλαμβάνω λοιπόν. Λοιπόν, ξαναεπαναλαμβάνω από την αρχή όλη το κομμάτι αυτό της συγκεκριμένης διαφάνειας.
Λοιπόν, καταρχήν θα έλεγα, λοιπόν, η συγκεκριμένη διαφάνεια εδώ μας μάλλον επεξηγεί κατά πόσο μια δημοτική αρχή μπορεί και πρέπει να επιλέξει τη μηχανισμό των συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης, το να επιλέξει δηλαδή ένα πάροχο ενεργειακών υπηρεσιών. Λοιπόν, κυρίως οι λόγοι είναι πολύ σαφείς και συγκεκριμένοι. Ο κύριος και πιο εμφανώς επιδιωκόμενος στόχος είναι το να καλύψει τα ιδία κεφάλαια, που πολλές φορές είναι το πιο σημαντικό κομμάτι σε μία επέμβαση. Δηλαδή, ουσιαστικά, η έλλειψη των δύο κεφαλαίων αποτελεί, κυρίως όλο αυτό το διάστημα της κρίσης και αργότερα, δηλαδή, πιστεύω ότι το φαινόμενο αυτό θα είναι πιο εμφανές. Η έλλειψη ιδίων κεφαλαίων και ιδιαίτερα για τους Δήμους σήμερα είναι το πρώτο και κύριο θέμα. Επομένως, η αναζήτηση κεφαλαίων από τρίτους είναι το ζητούμενο. Άρα, λοιπόν, αν ο Δήμος δεν έχει ιδία κεφάλαια, προφανώς θα πρέπει να επιζητήσει αυτόν τον μηχανισμό. Επίσης, ένα άλλο θέμα είναι η έλλειψη τεχνογνωσίας. Ο πάροχος ενεργειακών υπηρεσιών προφανώς ξέρει πολύ καλύτερα το αντικείμενο και μπορεί να κατευθύνει στο σωστό τρόπο, μάλλον στη σωστή κατεύθυνση, την εφαρμογή τέτοιου τύπου μέτρων. Η έλλειψη προσωπικού, επίσης, από μια δημοτική αρχή, οι τεχνικές υπηρεσίες πολλές φορές δεν μπορούν να καλύψουν ούτε τις υπάρχουσες ανάγκες του Δήμου, οπότε πιστεύω ότι η αναζήτηση ενός τρίτου, ο οποίος θα αναλάβει εξ ολοκλήρου όλη τη διαδικασία στο να εξασφαλίσει δηλαδή οικονομικότερη χρήση και εφαρμογή των συστημάτων εξοικονόμησης ενέργειας, θα μπορούσαν λοιπόν να αποτελέσουν ένα σημαντικό θέμα. Έτσι λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, οι δημοτικές αρχές θα απαλλαγούν και από τους οικονομικούς αλλά και από τους τεχνικούς κινδύνους που πιθανά η λύση τους να δοθεί από ένα πάροχο ενεργειακών υπηρεσιών. Το φάσμα των υπηρεσιών που μπορεί να προσφέρει ο πάροχος εμφανίζεται στο διάγραμμα το παρακάτω. Κυρίως αφορά τον σχεδιασμό, δηλαδή την προμελέτη που πρέπει να γίνει καταρχάς σε μια εγκατάσταση, σε ένα κτίριο. Είναι η διασφάλιση της χρηματοδότησης, η οποία προφανώς μπορεί να γίνει είτε άμεσα από τον πάροχο ή ο πάροχος να αναζητήσει χρηματοδότηση από τρίτους. Είναι η εξασφάλιση της ολοκληρωμένης μελέτης, η εγκατάσταση και η κατασκευή εξοπλισμού και γενικότερα η κατασκευή των ενεργειακών παρεμβάσεων. Σημαντικό μέρος στην όλη διαδικασία είναι ότι καθώς διαρκεί η σύμβαση θα πρέπει να γίνονται μετρήσεις και επαληθεύσεις της εξοικονομούμενης ενέργειας για την οποία έχει δεσμευτεί ο πάροχος ενεργειακών υπηρεσιών. Εδώ λοιπόν έρχεται και ο ρόλος, όπως είπαμε προλίγου, πρέπει να είναι συνεχής στο επόμενο κομμάτι, δηλαδή που αφορά τη συντήρηση και την επισκευή του εξοπλισμού. Άρα λοιπόν ο πάροχος έχει να καλύψει και αυτές τις ανάγκες που προκύπτουν μέσα από όλο το φάσμα των υπηρεσιών του. Τέλος, μπορεί να προσφέρει και την ενεργειακή διαχείριση, δηλαδή ουσιαστικά είτε μέσω ενός προτύπου, παραδείγματος χάρη της εφαρμογής ενός ISO 50001 ή μπορεί και από μόνος του να δημιουργήσει ένα τέτοιο σύστημα διαχείρισης χωρίς να επιβάλλεται η στενή λογική, ας πούμε, ενός προτύπου 50001. Βέβαια, όπως προείπαμε και προλίγου, δηλαδή, όπως προείπαμε, το σημαντικότερο
στοιχείο, ας πούμε, σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι και το πιο ελκυστικό τμήμα, δηλαδή, της υπηρεσίας είναι η χρηματοδότηση. Καθ' όλη τη διάρκεια της σύμβασης, καθ' όλη τη χρονική περίοδο, μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν τρία κυρίως τμήματα χρηματορών για τον μηχανισμό εφαρμογής του μηχανισμού Σύμβασης Ενεργειακής Απόδοσης. Το πρώτο τμήμα αφορά την περίοδο πριν την συμβασιοποίηση, δηλαδή πριν την έναρξη της σύμβασης. Είναι η περίοδος βάσης ή η περίοδος αναφοράς, όπου εκεί υπάρχει ένα συγκεκριμένο κόστος σε ετήσια βάση. Δηλαδή, το ενεργειακό κόστος, παραδείγματος χάρη για μια δημοτική αρχή, πριν την ανάληψη από ένα πάροχο ενεργειακών υπηρεσιών, υπάρχει ένα συγκεκριμένο ποσό το οποίο πρέπει να καταβάλλεται. Η περίοδος λοιπόν αυτή είναι η περίοδος αναφοράς και καθορίζουμε σε αυτή την περίοδο και την καταναλυσκόμενη ενέργεια, βάσει οποίας βέβαια εδώ οι υπολογισμοί θα πρέπει να γίνουν με σαφή ακρίβεια, θα κάνει αναφορά σε αυτό μετά από μένα η Φωτεινή Καραμάνη, η συνεργάτη εδώ του τμήματός μας, θα κάνει συγκεκριμένη αναφορά στον τρόπο υπολογισμού, καθώς επίσης και στην διαδικασία μέτρησης και επαλήθευσης, δηλαδή κατά πόσο μπορούμε να προσδιορίζουμε ακριβώς την εξοικονομούμενη ενέργεια. Έτσι λοιπόν, αφού προσδιορίσουμε την γραμμή βάση, το baseline το λεγόμενο άπτε στα ελληνικά, αφού υπολογίσουμε λοιπόν το baseline, την γραμμή, τη βάση αναφοράς, το επόμενο στάδιο είναι η σύμβαση. Η σύμβαση αφορά το ενεργειακό κόστος και το κομμάτι της αμοιβής του αναδόχου. Το κόστος, καθώς διάστημα διαρκεί η σύμβαση για την αναθέτουσα αρχή, παραμένει πάλι το ίδιο, καθότι ή μπορεί κατά ένα μικρό μέρος να έχει ένα μικρό όφελος ο δικαιούχος, δηλαδή η αναθέτουσα αρχή. Αυτό είναι με το η πράσινη περιοχή εδώ, όπως εμφανίζεται ας πούμε στην περίοδο επίδοσης. Στην περίοδο επίδοσης. Έτσι λοιπόν η βάση γραμμής επίδοσης, ας πούμε, ουσιαστικά διαφοροποιεί την αμοιβή του αναδόχου και το καθαρό όφελος για το δικαιούχο. Και η τρίτη περίοδο είναι η μετά την λήξη της σύμβασης, όπου το καθαρό ενεργειακό όφελος για τον δικαιούχο και το κόστος το οποίο θα πρέπει να πληρώνει, το ενεργειακό κόστος δηλαδή, το οποίο θα συνεχίσει παώς. Δηλαδή, ουσιαστικά, θα είναι το πράσινο μέρος, δηλαδή αφορά το καθαρό ενεργειακό όφελος για την αναθέτουσα αρχή. Θα ήθελα επίσης εδώ στο σημείο αυτό να διευκρινίσω κάποια σχετικά με το είδος των συμβάσεων, αλλά συνδυάζοντάς τα και με κάποια ειδικά χαρακτηριστικά. Χαρακτηριστικά που κυρίως αφορούν το ύψος μιας επένδυσης, το κόστος δηλαδή για παρεμβάσεις μέτρων ενεργειακής αναβάθμισης, το δυναμικό εξοικονόμησης ενέργειας, την διάρκεια της σύμβασης και επίσης την αποπληρωμή της σύμβασης. Είμαστε έτοιμοι, μπορώ να ξεκινήσω. Μπορείτε, ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ και πάλι για
Συγγνώμη καταρχάς για την μικρή διακοπή που υπήρξε. Κάποιο τεχνικό πρόβλημα και από τα δύο μέρη θα τώρα στην συγκεκριμένη περίπτωση. Λοιπόν, θα συνεχίσω από το slide 7, δηλαδή ουσιαστικά θα παρουσιάσω λίγο τα ειδικά χαρακτηριστικά τα οποία συνδέονται με τα επιχειρησιακά μοντέλα των συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης. Και όπως είχα ξεκινήσει να λέω, τα χαρακτηριστικά αυτά αφορούν το κόστος των παρεμβάσεων, είναι συνδεδεμένα δηλαδή με το κόστος των παρεμβάσεων, την εξοικονόμηση ενέργειας η οποία μπορεί να επιτευχθεί με τις παρεμβάσεις αυτές, τη διάρκεια της σύμβασης, καθώς και την περίοδο αποπληρωμής της σύμβασης. Έτσι λοιπόν, καταρχάς μπορούμε να δούμε τρία διαφορετικά επιχειρηματικά μοντέλα συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης. Έχουμε δηλαδή την απλή σύμβαση ενεργειακής απόδοσης, έχουμε την βασική σύμβαση ενεργειακής απόδοσης και θα λέγαμε την extended, δηλαδή την προηγμένη σύμβαση ενεργειακής απόδοσης, οι οποίες συμβάσεις αυτές θα τις δούμε λίγο ξεχωριστά σε σχέση με ειδικά χαρακτηριστικά όπως τις παρεμβάσεις μπορούν να γίνουν. Στην πρώτη λοιπόν περίπτωση της μιας απλής ΣΕΑ, οι παρεμβάσεις μπορούν να γίνουν, μπορούν καταρχάς να αφορούν μόνο ένα κομμάτι που έχει να κάνει σε σχέση με την συμπεριφορά των χρηστών καταναλωτών του κτηρίου ή της εγκατάστασης. Οι επενδύσεις αυτές είναι χαμηλού ή μηδενικού κόστους πολλές φορές. Μπορούν όμως να προβλέπουν και κάποιες παρεμβάσεις που αφορούν την εφαρμογή ενός συστήματος διαχείρισης ενεργειακής, δηλαδή ενός συστήματος διαχείρισης του 50.001 ή ενός περιβαλλοντικού 14.001 κτλ. Το δυναμικό εξοικονόμησης μπορεί να επιτευχθεί σε αυτή τη μορφή απλής σύμβασης ενεργειακής απόδοσης είναι μεταξύ 10 έως 20%. Η διάρκεια της είναι χαμηλή, δηλαδή ουσιαστικά είναι 2 με 3 χρόνια και η αποπληρωμή της σύμβασης αυτής κυρίως επιτυγχάνεται από την εξοικονόμηση την οποία επιτυγχάνουμε και για την οποία εγγυάται ο πάροχος ενεργειακών υπηρεσιών. Η δεύτερη περίπτωση αφορά τον βασικό τύπο σύμβασης ενεργειακής απόδοσης. Οι επενδύσεις αυτές είναι σχεδόν έχουν μικρούς χρόνους αποπληρωμής. Το δυναμικό εξοικονόμησης είναι μεταξύ 20 έως 60% και τις περισσότερες φορές η διάρκεια των συμβάσεων αυτών είναι μεταξύ 5 έως 15 έτη και η αποπληρωμή και εδώ είναι ισοδύναμη με την εγγύηση την οποία ο πάροχος ενεργειακής υπηρεσίας δίνει σε σχέση με την εξοικονομούμενη ενέργεια που καθορίστηκε με βάση το έτος αναφοράς. Τέλος, έχουμε την προηγμένη διαδικασία εφαρμογής του επιχειρηματικού μοντέλου της Σύμβασης Ενεργειακής Απόδοσης. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, οι παρεμβάσεις αναφέρονται σε ριζική ανακαίνιση των κτηρίων και προφανώς δεν σχετίζονται άμεσα με την εξοικονόμηση. Μάλλον, εδώ συμπεριλαμβάνονται και παρεμβάσεις που δεν σχετίζονται άμεσα με την εξοικονόμηση ενέργειας. Δηλαδή, μπορούν να γίνουν και άλλου είδους παρεμβάσεις. Παραδείγματος χάρη, μπορούν να γίνουν αλλαγές εγκαταστάσεις των υδραυλικών, των ηλεκτρολογικών εγκαταστάσεων, επιχρήσματα ή οτιδήποτε άλλου είδους εργασίες. Το δυναμικό εδώ, στην προκειμένη περίπτωση, σε μια ριζική ανακαίνιση, μπορεί να είναι και μεγαλύτερο του 70% το δυναμικό εξοικονόμησης. Και στην περίπτωση αυτή, η διάρκεια των συμβάσεων ξεπερνά τα 15 χρόνια, αν αναλογιστούμε ότι παρεμβάσεις που αφορούν το κέλυφος, από κουφώματα μέχρι μονώσεις, πολλές φορές ξεπερνάνε τα 22-23, μπορεί να φτάνουν και τα 30 χρόνια. Σε αυτή την περίπτωση, βέβαια, προσπαθούμε να μειώσουμε το χρόνο διάρκειας της σύμβασης, προσθέτοντας διάφορες ηλεκτρομηχανολογικές παρεμβάσεις ή εκμεταλλευόμενοι
εγκαταστάσεις ανανεώσιμων πηγών, παραδείγματος χάρη φωτοβολταϊκών ή γεωθερμίας ή άλλων μορφών. Η περίοδος αποπληρωμής σε αυτή την περίπτωση δεν είναι ισοδύναμη με την εγγυημένη εξοικονόμηση μόνο, αλλά κυρίως η αποπληρωμή γίνεται και με συνδυασμό, είτε με επιδοτήσεις τις οποίες η ίδια η αναθέτουσα αρχή, δηλαδή η ίδια η δημοτική αρχή για τη δική μας περίπτωση, προσπαθεί να βρει από εθνικούς πόρους, είτε καταβάλλοντας κάποιο μερίδιο με ίδια κεφάλαια, συγκεκριμένα ας πούμε, για τη δημοτική αρχή, και έτσι ώστε ας πούμε, να μειωθεί και ο χρόνος και η διάρκεια της σύμβασης. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Στην επόμενη διαφάνεια, πολύ ωραία. Στην επόμενη διαφάνεια, λοιπόν, έχουμε τους δύο ενδεικτικούς τύπους συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης. Οι συμβάσεις, ενδεικτικοί μάλλον τύποι συμβάσεων που σήμερα έχουμε υπόψη μας, είναι της εγγυημένης απόδοσης και του διαμοιραζόμενου ωφέλους. Όμως, οι συμβάσεις αυτές μπορούν να είναι συνδυασμός μεταξύ των δύο αυτών συμβάσεων και να είναι και λίγο πιο έτσι πολύπλοκες κτλ. Εξαρτάται κάθε φορά πώς στείλουμε μια σύμβαση και κυρίως εξαρτάται και από τη μορφή χρηματοδότησης και κυρίως από τη μορφή χρηματοδότησης, δηλαδή από ποιον χρηματοδοτείται το έργο. Στη σύμβαση, λοιπόν, ας δούμε όμως αυτή τη στιγμή τους δύο ενδεικτικούς αυτούς τύπους συμβάσεων, δηλαδή ας ξεκινήσουμε από τη σύμβαση της εγγυημένης απόδοσης. Η σύμβαση αυτή, όταν υπάρχει, την χρηματοδότηση αναλαμβάνει η δημοτική αρχή. Η κυριότητα του εξοπλισμού μετά τις παρεμβάσεις ανήκει εξ αρχής στην αναθέτουσα αρχή, δηλαδή στην δημοτική αρχή. Ο ανάδοχος παρέχει εδώ σαφείς εγγυήσεις για ελάχιστα επίπεδα εξοικονόμησης ενέργειας και προφανώς εγγυάται και το οικονομικό όφελος το οποίο κάθε φορά προκύπτει από την εξοικονομούμενη ενέργεια. Σε αυτή τη διάρκεια της σύμβασης η αμοιβή του αναδόχου είναι σταθερή, σε σταθερά δηλαδή χρονικά διαστήματα τα οποία θα καθορίζονται μέσα στη σύμβαση, και σε περίπτωση όμως που υπάρχει απόκλιση από τις εγγυήσεις του, δηλαδή από την εξοικονόμηση την οποία έχει εγγυηθεί ότι θα παρέχει, δηλαδή αν ξέρω εγώ, παραδείγματος χάρη με σύμβαση αναφέρεται ότι η εξοικονόμηση θα αγγίζει το 60%, θα είναι πάρα πολύ μικρή η απόκλιση που του δίνουμε το δικαίωμα να εκφέρει, δηλαδή θα είναι 2, 3, 4, 5%. Από εκεί και πέρα δηλαδή θα υπάρχει μια απομείωση της αμοιβής την οποία ουσιαστικά προβλέπεται. Τέλος, σε αυτού του είδους τη σύμβαση της εγγυημένης απόδοσης μπορεί η λύση να έλθει πριν από την διάρκεια επίτευξης του συνολικού στόχου. Όχι πριν από την επίτευξη του συνολικού στόχου, αλλά μπορεί να λυθεί όταν επιτευχθεί ο συνολικός στόχος. Δηλαδή, μπορεί να λυθεί πολύ νωρίτερα, έτσι, από την επίτευξη του... μάλλον πολύ νωρίτερα από το καθορισμένο διάστημα το οποίο είχαμε ορίσει εξ αρχής, εφόσον ο στόχος επιτεύχθηκε. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο τύπο τώρα της σύμβασης, του διαμεριζόμενου ωφέλους. Η χρηματοδότηση εδώ του έργου την αναλαμβάνει ο ανάδοχος. Η κυριότητα του εξοπλισμού περιέχεται στη δημοτική αρχή μετά την λήξη της σύμβασης. Ο ανάδοχος εδώ δεν είναι υποχρεωμένος να παράσχει εγγυήσεις για ελάχιστα επίπεδα εξοικονόμησης ενέργειας και οικονομικού ωφέλους, και η αμοιβή του είναι ποσοστό του οικονομικού ωφέλους από την εφαρμογή των παρεμβάσεων εξοικονόμησης ενέργειας. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια.
Επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ. Ωραία. Λοιπόν, εδώ, σε αυτό και στην επόμενη διαφάνεια, θα σας δώσω μερικά hints, θα σας δώσω δηλαδή μερικές προτάσεις, έτσι ώστε να αποφευχθούν κάποιοι δυνητικοί κίνδυνοι που υπάρχουν μέσα στις συμβάσεις και τι πρέπει δηλαδή να προβλέπετε σε μια σύμβαση, έτσι ώστε να μην πέσουμε σε κάποιες παγίδες ή, εν πάση περιπτώσει, να αποφευχθούν κάποιοι κίνδυνοι. Από τη μεριά της αναθέτουσας αρχής, της δημοτικής αρχής, όπου είναι το συγκεκριμένο slide, και το επόμενο θα είναι από τη μεριά του αναδόχου. Κάποιοι δυνητικοί, λοιπόν, κίνδυνοι, οι οποίοι πολλές φορές μπορούν να επιτευχθούν, είναι να υπάρχει, παραδείγματος χάρη, μια πτώχευση του αναδόχου παρόχου πριν ολοκληρωθούν οι εργασίες και πριν παραδοθεί ο εξοπλισμός που προβλέπεται στο συμβόλαιο. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει, για να αποφευθεί ο κίνδυνος, να υπάρχει μια εγγυητική που να καλύπτει το κόστος που μπορεί να προκύψει για την δημοτική αρχή, και αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας εξ αρχής, δηλαδή τι γίνεται σε περίπτωση πτώχευσης. Αν υπάρχει πτώχευση μετά την ολοκλήρωση των εργασιών και την παράδοση του εξοπλισμού, ειδικά σε περιπτώσεις αξιώσεων που πωλούνται από τον ανάδοχο πάροχο στην τράπεζα. Και εδώ πρέπει πάλι να έχουμε λάβει υπόψη μας εγγυητική που να καλύπτει το κόστος των υπηρεσιών που θα προσφέρει μια εταιρεία, μια τρίτη εταιρεία, απέναντι στον ανάδοχο πάροχο, έτσι ώστε να επιτευχθεί η εγγυημένη εξοικονόμηση. Ένας άλλος δυνητικός κίνδυνος είναι να μην επιτευχθεί η εγγυημένη εξοικονόμηση από τον ανάδοχο. Θα πρέπει λοιπόν σε αυτή την περίπτωση να έχουμε προβλέψει κάποιες ρήτρες στη σύμβαση. Και επίσης θα πρέπει να έχουμε προβλέψει μείωση καθορισμένης αποπληρωμής. Ένας άλλος δυνητικός κίνδυνος που υπάρχει, που υφίσταται πολλές φορές, είναι ο ανάδοχος να μην μπορεί να αποδείξει την εξοικονόμηση που επιτεύχθηκε σε μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Εδώ θα πρέπει πάλι να προβλέπουμε στην σύμβασή μας το δικαίωμα πάυσης ή περικοπή των πληρωμών, έως ότου ο πάροχος ενεργειακών υπηρεσιών να παράσχει επαρκείς αποδείξεις για την εξοικονόμηση που επιτεύχθηκε. Παράλληλα, θα πρέπει να υπάρχει και άλλη μία πρόβλεψη στη σύμβαση από έναν τρίτο ανεξάρτητο μέρος που θα μπορεί να επιλύει τέτοιου τύπου διαφορές. Δηλαδή, θα πρέπει να υπάρχει κάποιος εμπειρογνώμονας, κοινώς αποδεκτός και από τα δύο μέρη, έτσι ώστε να μπορούν να προβλέπονται αυτού του τύπου οι διαφοροποιήσεις. Τέλος, ένας άλλος δυνητικός κίνδυνος από τη μεριά της αναθέτουσας αρχής είναι πιθανά κάποια διαφωνία που μπορεί να υπάρξει μεταξύ του αναδόχου και της δημοτικής αρχής όσο αφορά την ορθή εφαρμογή των μέτρων και την επίτευξη εγγυημένης εξοικονόμησης. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να προβλέπετε στη σύμβαση πάλι κάποιο αξιόπιστο τρίτο μέρος που θα μπορέσει να λύσει αυτές τις διαφορές. Μπορεί να είναι και το ίδιο μέρος που είχαμε και στην προηγούμενη περίπτωση. Και επίσης θα πρέπει να προβλέπετε ότι μπορεί να γίνει η περικοπή των πληρωμών για καθ' όλη τη διάρκεια διαφωνίας. Όπως επίσης μπορεί να προβλέπετε και πάυση της σύμβασης για το διάστημα αυτό.
και εφόσον πλέον λυθούν οι διαφορές, να συνεχίσει η διαδικασία της εφαρμογής του υπολείπου της σύμβασης. Αυτά είναι τα κυρίως προβλήματα που πιθανά να απασχολήσουν δυνητικά, δηλαδή είναι δυνητικοί εκείνοι που μπορούν να απασχολήσουν μια σύμβαση και από την άλλη μεριά κάποιοι τρόποι που μπορούν να βοηθήσουν στη διαχείριση αυτών των κινδύνων. Ας έρθουμε τώρα στην περίπτωση του αναδόχου. Τι δυνητικούς κινδύνους μπορεί να υπάρξουν για τον ανάδοχο από την πλευρά, βέβαια, που μπορούν να προέρχονται από την πλευρά της αναθέτουσας αρχής. Ένας πρώτος κίνδυνος είναι να μην μπορεί ή να πάψει μάλλον να πληρώνει η αναθέτουσα αρχή. Επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ. Ναι, συγγνώμη. Επόμενη διαφάνεια. Ευχαριστώ. Συγγνώμη. Λοιπόν, ξαναλέω λοιπόν εδώ τώρα ότι στη διαφάνεια αυτή έχουμε την αντίστοιχη περίπτωση, δηλαδή τους πιθανούς κινδύνους που μπορεί να διατρέξει ο ανάδοχος και τι στρατηγική πρέπει να ακολουθήσει ώστε να διαχειριστεί αυτούς τους κινδύνους. Λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση ενός πιθανού κινδύνου, η πρώτη περίπτωση είναι να γίνει πάυση των πληρωμών από την αναθέτουσα αρχή. Αυτό μπορεί να προέρχεται από διάφορα γεγονότα, παραδείγματος χάρη να σταματήσει η λειτουργία του κτηρίου ή η νέα διοίκηση που θα αναλάβει, εν πάση περιπτώσει, παραδείγματος χάρη το Δήμο, νέα δημοτική αρχή, να θέλει να διακόψει για δικούς της λόγους τη Σύμβαση Ενεργειακής Απόδοσης. Επίσης, μπορεί να προέλθει και από άλλους πιο γενικούς όρους, όπως παραδείγματος χάρη είναι αλλαγή των πολιτικών συνθηκών στη χώρα μας. Σε αυτήν την περίπτωση, λοιπόν, τι θα κάνει ο ανάδοχος? Εκείνο το οποίο προτείνεται, λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση είναι να ελαχιστοποιήσει μάλλον να σκέφτεται πάντα ότι επειδή μπορούν να προέρχονται αυτοί οι κίνδυνοι, καλό θα ήταν η διάρκεια της σύμβασης να είναι όσο δυνατόν μικρότερη. Αυτό, λοιπόν, θα είναι μια επιδίωξη και είναι μια επιδίωξη, το οποίο πρέπει να το έχει αυτό και η αναθέτουσα αρχή στο μυαλό της, η ελαχιστοποίηση της διάρκειας της σύμβασης. Μέσα στη σύμβαση θα πρέπει να προβλέπονται ρήτρες ώστε να αποζημιωθεί ο ανάδοχος σε περίπτωση λήξης της ΕΑΣ πριν την προβλεπόμενη διάρκεια. Ένα άλλος πιθανός κίνδυνος είναι καθυστερήσεις που μπορεί να προέλθουν στις αποπληρωμές από τον ανάδοχο, τις αποπληρωμές δηλαδή του παρόχου από τον ανάδοχο. Σε αυτήν την περίπτωση, λοιπόν, θα πρέπει ο ανάδοχος να κάνει αίτηση αποζημίωσης, που αυτό βέβαια θα πρέπει να καθορίζεται μέσα στη σύμβαση, δηλαδή θα πρέπει να αναφέρεται ότι θα έχει το δικαίωμα δηλαδή αίτησης αποζημίωσης σε περίπτωση καθυστερήσεων. Δηλαδή είναι ένας όρος που πρέπει να μπαίνει μέσα στη σύμβαση. Τρίτος κίνδυνος που μπορούμε να εντοπίσουμε εδώ είναι οι διαφορές που μπορούν να προκύψουν, όπως το προαναφέραμε και στην προηγούμενη περίπτωση, μεταξύ του αναδόχου και της δημοτικής αρχής και αφορούν κυρίως τα συμφωνηθέντα, εν πάση περιπτώσει, όσο αφορά τις επεμβάσεις, τα μέτρα δηλαδή παρεμβάσεων που λαμβάνονται ή εν πάση περιπτώσει που έχουν συμφωνηθεί, έτσι ώστε να επιτευχθεί η εγγυημένη εξοικονόμηση ενέργειας. Εδώ, στην προκειμένη περίπτωση, βέβαια, θα πρέπει να υπάρχει και από την πλευρά του αναδόχου, να προβλέπεται δηλαδή κυρώσεις ή κάποια άλλα κίνητρα για έγκαιρη πληρωμή. Θα πρέπει να υπάρχει έλεγχος εγκυρότητας της εγγύης καλής εκτέλεσης που έχει ζητηθεί. Και επίσης θα πρέπει να καθορίζεται ακριβώς, οι δόσεις, οι αποπληρωτές δόσεις, κατά τη διάρκεια της σύμβασης. Ένα άλλο κίνδυνο που διατρέχει ο ανάδοχος είναι να μην μπορέσει να
επιτύχει την εγγυημένη εξοικονόμηση την οποία έχει υποσχεθεί. Σε αυτή την περίπτωση, προφανώς αυτό προκύπτει από κακούς υπολογισμούς που έχει κάνει κατά την εκτίμηση της σύμβασης, πριν δηλαδή μπει στην διαδικασία της εφαρμογής, από διάφορα στοιχεία τα οποία δεν έλαβε υπόψη του. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, θα πρέπει να κάνει χρήση κάποιες ασφάλειες. Δηλαδή, θα πρέπει να έχει συνάψει κάποια ασφάλεια με κάποια ασφαλιστική εταιρεία, έτσι ώστε να του εξασφαλίσει πιθανή αποτυχία. Βέβαια, σήμερα στη χώρα μας, λόγω του ότι ο θεσμός του μηχανισμού Σύμβασης Ενεργειακής Απόδοσης δεν είναι πολύ διαδεδομένος, δεν υπάρχουν και καλύψεις ασφαλιστικές από αντίστοιχες ασφαλιστικές εταιρείες. Πιστεύω όμως ότι στη διάρκεια, στα επόμενα χρόνια, τέτοιου τύπου ασφαλιστικές καλύψεις θα μπορούν να δίνονται από ασφαλιστικές εταιρείες, ώστε να μπορεί να καλυφθεί σε περίπτωση αποτυχίας της εξοικονομημένης ενέργειας. Ένας άλλος πιθανός κίνδυνος είναι η αστοχία του εξοπλισμού ή οι βλάβες, οι καταστροφές που μπορούν να προκληθούν κατά τη διάρκεια της εγκατάστασης ή κατά τη διαδικασία της δοκιμαστικής λειτουργίας. Σε αυτή την περίπτωση, ο ανάδοχος θα πρέπει, για να διαχειριστεί τον κίνδυνο, να προσδιορίσει ευθύνες και υποχρεώσεις των υπεργολάβων, με τους οποίους έχει συνάψει κάποιες συμβάσεις. Εδώ, λοιπόν, θα πρέπει να είναι πολύ πιο προσεκτικός με το τι υπογράφει με τους υπεργολάβους. Και επίσης θα πρέπει να υιοθετεί τα πρότυπα ποιότητας που εφαρμόζονται στον εξοπλισμό και επίσης τα προσόντα του προσωπικού που ο υπεργολάβος έχει αναλάβει να κάνει την όλη διαδικασία. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ λίγο θέλω να σας πω λίγο για την εμπειρία που έχουμε σαν ΚΑΠΕ, δηλαδή για τα έργα συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης που το ΚΑΠΕ στο διάστημα αυτό τρέχει. Δηλαδή, το ΚΑΠΕ ασχολείται πολλά χρόνια με τις συμβάσεις ενεργειακής απόδοσης, τα οποία βέβαια για διάφορους λόγους οι συμβάσεις αυτές δεν αναπτύχθηκαν όπως προβλέπονταν ή ήταν οι επιθυμίες γενικότερα. Εν πάση περιπτώσει, το ΚΑΠΕ στην διάρκεια αυτή υλοποιεί 3 κυρίως έργα. Ένα σε εθνικό επίπεδο, υποστήριξη και παρακολούθηση πιλωτικών εφαρμογών, παρακολούθηση πιλωτικών υπηρεσιών εφαρμογής έργων βελτίωσης ενεργειακής απόδοσης σε δημόσια κτίρια από επιχειρήσεις ενεργειακών υπηρεσιών. Αυτό το έργο το συγκεκριμένο συγχρηματοδοτείται από το ΕΣΠΑ και ο σκοπός κυρίως αυτού του έργου ήταν να αναπτυχθεί η αγορά των παρόχων ενεργειακών υπηρεσιών και να τυποποιηθούν κατά κάποιο τρόπο οι απαιτούμενες διαδικασίες. Σημαντικό μέρος του έργου αυτού είναι να γίνουν κάποια κτίρια του δημοσίου τομέα εφαρμόζοντας μέτρα βελτίωσης ενεργειακής απόδοσης, αλλά επίσης να εντοπιστούν και διάφορα άλλα θεσμικά εμπόδια κατά την διάρκεια, παραδείγματος χάρη, συμβασιοποίησης, αλλά και όχι μόνο, αλλά και κατά τη διάρκεια της προκήρυξης ενός έργου, τόσο στον δημόσιο όσο και στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Παράλληλα, να αναδειχθούν οι πιο κατάλληλες διαδικασίες που θα μπορούσαν να γίνουν, ας πούμε, για τις προκηρύξεις κυρίως των έργων από τους δημόσιους φορείς. Και επίσης να εντοπιστούν διάφορα άλλα ειδικά θέματα, όπως κυρίως φοροτεχνικά θέματα,
συμβατότητας με κανονισμούς δημόσιας λογιστικής, ασφαλιστικών καλύψεων και όλα αυτά τα θέματα. Πιστεύω ότι έχουμε καλύψει αρκετά από τα προηγούμενα, προσπαθώντας να παρέμβουμε και στην υπάρχουσα νομοθεσία και στην διαμόρφωση του νόμου 43-42. Προσπαθήσαμε βέβαια να κάνουμε και κάποιες παρεμβάσεις και στο 44-12, βέβαια δεν ήταν τόσο επιτυχής, διότι κατά κάποιο τρόπο ο νόμος αυτός έγινε κάτω από βεβαιασμένες διαδικασίες. Έπρεπε να βγει πάρα πολύ σύντομα, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και έτσι δεν μπορέσαμε να έχουμε μεγαλύτερη διείσδυση ή επιρροή στο κομμάτι των συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης. Ένα άλλο project το οποίο ουσιαστικά ασχολείται το ΚΑΠ την περίοδο αυτή είναι το ENPC Intrans, το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, από το πρόγραμμα Horizon 2020. Αφορά την ανάπτυξη των δυνατοτήτων σε επίπεδο δήμων που μπορούν να αναπτυχθούν, προκειμένου να καθιερωθούν τα μοντέλα σύμβασης ενεργειακής απόδοσης, ώστε η χρηματοδότηση παρεμβάσεων μέτρων που αφορούν τις παρεμβάσεις βελτίωσης ενεργειακής απόδοσης να γίνονται μέσω παρόχων ενεργειακών υπηρεσιών. Παράλληλα, χρησιμοποιούνται εργαλεία και σχέδια κατάρτισης, που ουσιαστικά πολλά από αυτά είναι και σε εξέλιξη, αλλά και κάποια έχουν ήδη ολοκληρωθεί. Θα παρουσιαστούν και θα αποτελέσουν επίσης και ένα αντικείμενο διαλόγου μεταξύ των εμπειρογνωμόνων και των ενδιαφερόμενων φορέων της αγοράς, τόσο από τους παρόχους ενεργειακών υπηρεσιών, αλλά και από τους φορείς του δημοσίου και των δήμων. Τέλος, το τρίτο και τελευταίο έργο, το οποίο ουσιαστικά περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα έργα μπορείτε να βρείτε και στο σελίδα την οποία δίνω. Το τελευταίο έργο είναι το EPC+, το Energy Performance Contracting. Είναι η χρήση νέων επιχειρηματικών πρακτικών για την παροχή τυποποιημένων ενεργειακών υπηρεσιών με συμβάσεις ενεργειακής απόδοσης. Και αυτό χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στα πλαίσια του προγράμματος Horizon 2020. Αυτό αφορά κυρίως στο να δημιουργηθούν συμπράξεις ανεξάρτητων μικρομεσαίων επιχειρήσεων με μακρόχρόνια συνεργασία και κοινά συμφωνημένους στόχους, και κοινώς τους στόχος να είναι η παροχή ενεργειακών υπηρεσιών με συμβάσεις ΣΕΑ. Επίσης, στα πλαίσια του έργου δημιουργείται μια διεθνής πλατφόρμα, ένα σύστημα διεθνούς δικτύου συνεργασίας, μια διεθνή αγορά δηλαδή, όπου τα μέλη του δικτύου θα μπορούν από κοινού να έχουν νέα προϊόντα ενεργειακών υπηρεσιών, καθώς και να αναπτύξουν και νέες μορφές συνεργασίες. Και τέλος, αναπτύσσονται πακέτα ενεργειακών υπηρεσιών, δηλαδή εμπορικές τυποποιημένες υπηρεσίες που να μπορούν να εφαρμοστούν με ευκολία από μια νεοσύστατη σύμπραξη μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Πάμε στην επόμενο slide, παρακαλώ. Okay. Εδώ λοιπόν, να μην σας κουράζω άλλο, θα ήθελα να συνοψίσω τι ακριβώς μπορούμε να πετύχουμε μέσω της εφαρμογής μιας σύμβασης ενεργειακών υπηρεσιών, μια σύμβαση ενεργειακής απόδοσης. Καταρχάς, διασφαλίζεται η χρηματοδότηση μέσω ενός επωφελούς σχήματος για τα συμβαλόμενα μέρη. Επιτυγχάνουμε μια εγγυημένη ενεργειακή εξοικονόμηση και το αποτέλεσμα αυτό θα είναι άμεσο μετά την εφαρμογή των συγκεκριμένων μέτρων. Αναβαθμίζεται το κτίριό μας, η εγκατάστασή μας, με ένα σύγχρονο αξιόπιστο ενεργειακό εξοπλισμό,
Επομένως, διασφαλίζουμε όχι μόνο εξοικονόμηση χρημάτων, αλλά και ένα εγγυημένο επίπεδο άνεσης για τους φιλοξενούμενους και τους εργαζόμενους. Μειώνεται το λειτουργικό κόστος, ενεργειακό κόστος, του κτηρίου μας, της εγκατάστασής μας. Εφαρμόζουμε τις περισσότερες φορές ένα σύστημα ενεργειακού ελέγχου, το οποίο προφανώς και δεν υπάρχει. Εδώ έχω να πω το εξής, ότι σε πολλά από τα κτίρια τα οποία έχουμε επισκεφτεί και στα οποία μας έχουν απασχολήσει κατά καιρούς, δεν υπάρχουν μετρητές ούτε καν ηλεκτρικής ενέργειας. Δηλαδή, μπορούμε να βλέπουμε ολόκληρα συγκροτήματα κτηριακά και να υπάρχει μόνο ένας κεντρικός μετρητής. Αυτό βέβαια δυσκολεύει λίγο το έργο των παρόχων, αλλά από την άλλη μεριά όμως θα πρέπει σιγά σιγά αυτό το πράγμα, ας πούμε, να γίνεται πιο συστηματικό και θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο και με την εφαρμογή του θεσμού των ενεργειακών υπευθύνων πλέον θα βοηθηθεί αρκετά το σύστημα και των Δήμων, αλλά και γενικότερα των κτηρίων του Δημοσίου, ώστε να εξασφαλίσουν πλέον έναν καλύτερο ενεργειακό έλεγχο. Επίσης, μέσω μιας σύμβασης θα έχουμε ένα αποτελεσματικό πρόγραμμα μέτρησης και επαλήθευσης εξοικονόμησης ενέργειας, το οποίο επιτυγχάνουμε. Θα υπάρχει μια συντήρηση συνεχής του εξοπλισμού. Επίσης, ένα βασικό σημείο θα είναι ότι θα υπάρχουν μέσω των ενεργειακών υπευθύνων, όπως προανέφερα, δεδομένα τήρησης μάλλον αρχείων των καταναλώσεων και του εξοπλισμού και των παρεμβάσεων, των ενεργειακών παρεμβάσεων που έγιναν τα τελευταία χρόνια στην εγκατάστασή μας. Ήδη από ό,τι έχω υπόψη μου στο Υπουργείο Ενέργειας αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει η διαδικασία να υλοποιηθεί μια βάση όπου, ένα μητρό θα έλεγα καλύτερα, όπου οι ενεργειακοί υπεύθυνοι θα μπορούν να μπαίνουν και να βάζουν τα στοιχεία των καταναλώσεων των κτηρίων τους και έτσι ουσιαστικά να μπορούν να επεξεργάζονται αλλά και να ενημερώνουν το Υπουργείο σχετικά με τις καταναλώσεις τις οποίες έχουν και το τι μέτρα λαμβάνουν στη συνέχεια, που ουσιαστικά θα δώσει μια έτσι, εικόνα καλύτερη των δημοσίων κτηρίων όσο αφορά το κομμάτι της εξοικονόμησης ενέργειας. Τέλος, μειώνονται οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα και ενισχύεται και ευθύνη και ο γενικός ρόλος των φορέων μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτά είχα να πω. Συγγνώμη αν μακρηγόρησα, συγγνώμη για την διαδικασία του τεχνικού προβλήματος που υπήρξε κατά την προηγούμενη ώρα. Είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήματα ή ό,τι άλλο προκύψει. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Ιατρίδη για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Να σας υπενθυμίσω ότι μπορείτε να στέλνετε τις απορίες σας και τις ερωτήσεις σας από κάτω, εκεί που λέει Ask a Question. Έχουμε πολύ λίγο χρόνο, δυστυχώς, λόγω της καθυστέρησης που είχαμε, αλλά μπορούμε να απαντήσουμε κάποιες ερωτήσεις. Σε κάθε άλλη περίπτωση, όπως σας είπα, μπορείτε να στείλετε καθ' όλη τη διάρκεια και θα προωθηθούν στον κύριο Ιατρίδη, άμα δεν έχετε κάτι το οποίο μπορείτε να στείλετε τώρα άμεσα. Δεν θα τα βλέπεις εδώ. Μου τα έχει στείλει, κάτσε περίμενε. Δεν χρειάζεται σύνδεση. Να το ανοίξω, όχι. Δεν βλέπω κάποια ερώτηση. Ωραία.
Οπότε, κύριε Ατρίδη, ευχαριστούμε και πάλι πάρα πολύ. Να ενημερώσω τους συμμετέχοντες ότι θα κάνουμε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα, γιατί δυστυχώς το χάσαμε το διάλειμμα, οπότε σας δίνουμε 2-3 λεπτάκια και θα συνεχίσουμε με το επόμενο session, όπου θα μιλήσουν η κυρία Καραμάνη επίσης από το ΚΑΠΕ και η κυρία Γιακουμή και αυτή από το ΚΑΠΕ. Οπότε θα σας καλέσουμε σε λίγο να μπείτε στο επόμενο session. Ευχαριστούμε.